Είμαστε έτοιμοι και σήμερα να ξεκινήσουμε ένα βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης. Βρισκόμαστε σε ένα όμορφο τοπίο και όπως με ρώτησε ο κάμεραμαν που βρίσκεται πίσω από την κάμερα, μου λέει έχουμε έρθει σε ένα μαγευτικό τοπίο. Του λέω το τοπίο δεν είναι μαγευτικό, το τοπίο είναι θεάρεστο και κάναμε μία κουβέντα και με ρώτησε εάν υπάρχει μαγεία. Τελικά υπάρχει μαγεία. Και φυσικά υπάρχει μαγεία. Η Εκκλησία μας πιστεύει στη μαγεία και θα κάνουμε μία αναφορά μέσα στο σημερινό μας επεισόδιο για να δείτε το τι ακριβώς γίνεται όταν οι άνθρωποι ασχολούνται με την μαγεία. Το πόσο ο Θεός αποστρέφεται αυτούς τους ανθρώπους. Στο σημερινό μας λοιπόν βίντεο θα ασχοληθούμε με το βιβλίο το οποίο ονομάζεται Δευτερονόμιο. Είναι το πέμπτο κατά σειρά βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και το τελευταίο βιβλίο της Πεντατεύχου που έγραψε ο Μωυσής. Το βιβλίο το Δευτερονόμιο περιέχει τρεις μεγάλους λόγους του προφήτη Μωυσή προς τους Ισραηλίτες λίγο πριν πεθάνει στην περιοχή Μωάβ απέναντι από την Ιεριχώ, εκεί όπου είχαν στρατοπεδεύσει οι Ισραηλίτες λίγο πριν εισέλθουν στην γη της επαγγελίας. Ο πρώτος λόγος του Μωυσή απέναντι στους Ισραηλίτες είναι μια ιστορική διαδρομή της σχέσης του Θεού με τον λαό του Ισραήλ. Αναφέρει τα κύρια σημαντικά γεγονότα προς τους Ισραηλίτες, το τι έζησαν, αλλά και το πώς βρέθηκε ο Θεός δίπλα τους και το πώς τους προστάτευε. Παρόλο που κάποιες φορές οι Ισραηλίτες δεν έκαναν το θέλημα του Θεού. Και τελειώνει ο πρώτος λόγος με κάποιες παρενέσεις και κάποιες παρακλήσεις που κάνει ο Μωυσής προς τους Ισραηλίτες, ώστε να ακολουθούν τις εντολές και το θέλημα του Θεού και να μην πέσουν στην ειδωλολατρία. Στον δεύτερο λόγο του Μωυσή, ο Μωυσής απευθυνόμενος απέναντι στους Ισραηλίτες, τους υπενθυμίζει την Μωσαϊκή Διαθήκη, δηλαδή την νομοθεσία που έδωσε ο Θεός στον Μωυσή και ο Μωυσής στους Ισραηλίτες, δηλαδή τις 10 εντολές, που είδαμε και σε παλαιότερο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης με τίτλο «Οι 10 εντολές», και τους υπενθυμίζει πάλι αυτές τις 10 εντολές ο Μωυσής με κάποιους συμπληρωματικούς νόμους, ώστε οι Εβραίοι, οι Ισραηλίτες δηλαδή, να μην ξεχνάνε τον Θεό στην ζωή τους, να τηρούν αυτές τις εντολές που τους έδωσε ο Θεός για να τηρούν το θέλημά Του στην ζωή τους και να έχουν την ευλογία του Θεού στην καθημερινή τους ζωή. Ο τρίτος λόγος του Μωυσή ανακεφαλαιώνει την επιλογή που έχει ο λαός του Ισραήλ για το εάν θα κάνει υπακοή ή ανυπακοή στο θέλημα του Θεού. Επίσης, ο Μωυσής τους υπενθυμίζει ότι αν κάποια φορά για κάποια παρακοή τους παιδαγωγήσει ο Θεός, αυτό μπορεί να αντικατασταθεί και να αποκατασταθεί με την μετάνοια που θα δείξουν οι Ισραηλίτες απέναντι στον Θεό. Στο τέλος του βιβλίου του Δευτερονομίου έχουμε την καταγραφή του νόμου και την απόθεσή του μέσα στην Κιβωτό. Έχουμε τον ορισμό του Ιησού του Ναβί ως νέου αρχηγού του λαού του Ισραήλ που θα τους καθοδηγεί μετά τον θάνατο του Μωυσή. Έχουμε το άσμα του Μωυσή και την ευλογία του Μωυσή, η οποία προλέγει το μέλλον των φυλών του Ισραήλ. Και επίσης έχουμε και τις πληροφορίες για το πώς γίνεται η ταφή του Μωυσή αλλά και το πένθος που έκαναν οι Ισραηλίτες. Όπως είδαμε και στην εισαγωγή του βιβλίου του Δευτερονομίου, οι Ισραηλίτες πλέον βρίσκονται στην περιοχή Μωάβ, απέναντι από την Ιεριχώ. Πλέον τα 40 χρόνια της περιπλάνησης φτάνουν προς το τέλος τους και εκεί στην περιοχή εκείνη, λίγο πριν πεθάνει ο Μωυσής, τους έκανε αυτούς τους τρεις λόγους. Το βιβλίο αυτό το Δευτερονόμιο περιλαμβάνει, οι ομιλίες του Μωυσή είναι πολύ μεγάλες, αλλά θα αναφερθούμε σε κάποια κομμάτια από τις ομιλίες αυτές, διότι για να τις πούμε ολόκληρες τις ομιλίες θα χρειαστούμε πάρα πολλά βίντεο για να κάνουμε στο κανάλι. Οπότε θα εστιάσουμε τα πιο κύρια, τα πιο σημαντικά από αυτά που είπε ο Μωυσής προς τους Ισραηλίτες. Έτσι λοιπόν, όταν βρισκόντουσαν εκεί στην περιοχή Μωάβ απέναντι από την Ιεριχώ, εκτός των άλλων, ο Μωυσής τους είπε και τα εξής. Ο Κύριος και Θεός είναι ο ένας και αληθινός Θεός. Να Τον αγαπάτε με όλη σας την καρδιά, με όλη σας την ψυχή και με όλη σας την δύναμη. Να Τον έχετε πάντοτε στην καρδιά σας και να Τον φυλάτε στην καρδιά σας και να Τον μεταδίδετε και στα παιδιά σας. Όταν θα είσαστε στο σπίτι, όταν θα βγαίνετε έξω για περίπατο, πριν κοιμηθείτε αλλά και όταν ξυπνάτε,
θα διδάσκετε τα παιδιά σας για τον ίδιο το Θεό. Να φοβόσαστε και να σέβεστε τον Κύριο και Θεό σας, μόνο Αυτόν θα λατρεύετε και θα Τον υπηρετείτε με αφοσίωση και δεν θα πιστέψετε σε άλλους ψεύτικους θεούς. Όταν σας ρωτήσουν τα παιδιά σας τι είναι αυτές οι 10 εντολές, οι νόμοι και οι διατάξεις που έδωσε ο Θεός, θα τους απαντήσετε ότι κάποτε ήμασταν δούλοι στην Αίγυπτο και στον Φαραώ και ο Θεός με την θεϊκή του δύναμη μας έβγαλε μέσα από την Αίγυπτο. Έκανε θαυμαστά σημεία και βοήθησε τον λαό μας και μας έδωσε αυτή την γη της επαγγελίας. Μας διέταξε ο Κύριος να πράττουμε όλους αυτούς τους νόμους και να σεβόμαστε τον Θεό και να τηρούμε το θέλημά Του και θα έχουμε ευλογία και ευτυχία στην ζωή μας. Να εφαρμόζετε τις εντολές που σας δίνω σήμερα, συνέχισε ο Μωυσής και είπε στους Ισραηλίτες, ώστε να ζείτε και να πληθύνεστε, αλλά και να έχετε την ευλογία του Θεού στην γη της επαγγελίας που υποσχέθηκε στους πατέρες σας ότι θα σας δώσει για να ζήσετε εκεί. Να θυμηθείτε όλο τον δρόμο που σας πέρασε ο Θεός μέσα από την έρημο αυτά τα 40 χρόνια και περάσατε κάποιες δοκιμασίες από τον Θεό για να δείτε το τι υπήρχε μέσα στην καρδιά σας, εάν θα εφαρμόζατε τις εντολές Του και αν θα τηρούσατε το θέλημά Του. Ο Κύριος σας ταπείνωσε και σας έκανε να πεινάσετε και σας έδωσε για τροφή το μάνα, για να σας διδάξει ότι ο άνθρωπος δεν ζει μόνο με ψωμί, αλλά και με κάθε λόγο που εξέρχεται από το στόμα του Θεού. Η προστασία του Θεού ήταν τόσο μεγάλη όλα αυτά τα 40 χρόνια μέσα στην έρημο, που ούτε τα ρούχα σας έλειωσαν, ούτε τα παπούτσια σας έλειωσαν, αλλά και τα πόδια σας δεν πρίστηκαν. Να θυμάστε επίσης ότι όπως ένας πατέρας διαπαιδαγωγεί το παιδί του για το καλό του, έτσι και ο Κύριος θα διαπαιδαγωγεί τον λαό του Ισραήλ. Ο Κύριος, όπως υποσχέθηκε, θα σας δώσει έφορη γη, στην οποία θα έχετε τα πάντα, δεν θα σας λείψει τίποτα και θα ζείτε πλούσια και όχι μέσα σε φτώχεια. Θα φάτε, θα χορτάσετε, αλλά θα δοξάζετε και τον Θεό για αυτά τα οποία θα σας δίνει καθημερινά. Όμως, εάν κάνετε μεγάλη περιουσία ή κάνετε μεγάλα σπίτια, δεν θα υπερηφανευθείτε και δεν θα ξεχάσετε τον Θεό για αυτά τα οποία σας έδωσε. Μην σκεφτείτε ότι η δική σας δύναμη σας έφερε αυτό τον πλούτο. Να θυμάστε ότι τα πλούτη και την περιουσία που θα κάνετε θα σας δίνει τη δύναμη ο Θεός και θα τα αποκτήσετε. Μην ακολουθήσετε ψεύτικους θεούς, διότι εάν τους ακολουθήσετε, τότε θα αφανιστείτε. Συνέχισε ο Μωυσής και είπε: «Άκουε λαέ Ισραήλ, είσαι έτοιμος να περάσεις τον Ιορδάνη ποταμό και να κληρονομήσεις την γη την επαγγελία που σου υποσχέθηκε ο Θεός και θα νικήσεις έθνη τα οποία είναι δυνατότερα και ισχυρότερα από εσένα. Σήμερα θα μάθεις ότι ο Κύριος και Θεός σου, ο οποίος προπορεύεται μπροστά από εσένα, είναι φωτιά που κατακαίει και θα υποτάξει όλους τους λαούς σε εσένα και θα το κάνει γρήγορα με την θεϊκή του δύναμη. Λαέ του Ισραήλ, μην νομίσεις όμως όταν γίνει αυτό ότι για τη δικαιοσύνη σου θα κληρονομήσεις την γη της επαγγελίας που σου υποσχέθηκε ο Θεός. Δεν θα την κληρονομήσεις για τις καλοσύνες σου ή για την αγαθή σου την καρδιά, αλλά για την ασέβεια των εθνών που ζουν εκεί στην περιοχή. Να μην ξεχάσεις τα λόγια μου και να τα βάλεις καλά μέσα στην καρδιά σου, διότι αυτά τα λόγια θα έχουν πολύ μεγάλη σημασία για το μέλλον σου. Να ακούτε με προσοχή τις εντολές του Θεού και να τις εφαρμόζετε για να έχετε ευτυχία και εσείς αλλά και τα παιδιά σας. Κάθε εντολή που σας δίνω σήμερα δεν θα προσθέσετε κάτι σε αυτήν, αλλά ούτε και θα αφαιρέσετε. Και τώρα θα εισέλθουμε στο σημαντικό κομμάτι του σημερινού μας βίντεο. Θα δείτε τι θα πει ο Θεός στους Ισραηλίτες για το θέμα της μαγείας. Το τι θα πρέπει να προσέξουν. Ακούστε καλά. Λαέ του Ισραήλ, όταν εισέλθεις στην χώρα που θα σου δώσει ο Κύριος και Θεός, να μην μάθεις να κάνεις τις βδελιρές συνήθειες των εθνών εκείνων. Δεν θα υπάρχει κάποιος ανάμεσά σας, ο οποίος θα κάψει τον γιο του ή την κόρη του και θα εξασκεί
την μαντεία ή την μαγεία, ή θα εξηγεί τους ιονούς, ή θα είναι μάγος, ή θα είναι γόης, ή εγκαστρίμηθος, ή θα παρατηρεί τα σημεία, ή θα είναι νεκρομάντης. Όποιος κάνει τέτοια πράγματα είναι βδελικτός ενώπιον του Κυρίου, δηλαδή ο Θεός τον αποστρέφεται. Λόγω αυτών των βδελιρών πράξεων, ο Κύριος θα εξολοθρεύσει τα έθνη από την γη την οποία θα κληρονομήσεις. Τα έθνη αυτά συμβουλεύονται τους μάντις, τους μάγους και τους παρατηρητές των ιονών. Όμως ο Κύριος σε σένα δεν επιτρέπει κάτι τέτοιο. Σε σένα θα υπάρχουν οι προφήτες οι οποίοι θα βγαίνουν από τον λαό σου, οι οποίοι θα εξηγούν και θα σου μεταφέρουν το ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Ο Μωυσής, αφού ολοκλήρωσε τους λόγους προς τους Ισραηλίτες, τους είπε το εξής: «Εγώ πλέον είμαι 120 ετών και δεν μπορώ να συνεχίσω να είμαι ο αρχηγός σας. Άλλωστε, ο Κύριος μου είπε ότι εγώ δεν θα περάσω τον Ιορδάνη και δεν θα μπω στην γη Χαναάν. Πλέον ο Θεός θα προπορεύεται μπροστά από εσάς και σύμφωνα με την εντολή του Θεού, ο νέος αρχηγός που θα έχετε για να σας καθοδηγεί θα είναι ο Ιησούς του Ναβί». Στην συνέχεια, ο Κύριος είπε στον Μωυσή: «Ανέβα στο όρος Αβαρίμ, στο όρος Ναβάβ, όπου βρίσκεται απέναντι από την Ιεριχώ, και από εκεί θα δεις την γη της επαγγελίας που θα δώσω ως κληρονομιά στους Ισραηλίτες». Ο Μωυσής ανέβηκε επάνω στο όρος και του είπε ο Κύριος: «Αυτή είναι η γη την οποία υποσχέθηκα στον Αβραάμ, στον Ισαάκ αλλά και στον Ιακώβ. Θα την δεις από εδώ μακριά και δεν θα εισέλθεις σε αυτήν, διότι και εσύ αλλά και ο αδελφός σου ο Ααρών απιστήσατε στον λόγο μου μπροστά στους Ισραηλίτες στην περιοχή Μεριβά, εκεί όπου είναι και το νερό της αντιλογίας, όπως είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης». Οι Ισραηλίτες θρήνησαν τον προφήτη Μωυσή για 30 ημέρες δίπλα από τον Ιορδάνη και απέναντι από την Ιεριχώ, και εντωμεταξύ ο Ιησούς του Ναβί πλημμύρισε από πνεύμα σοφίας, διότι ο Μωυσής είχε βάλει τα χέρια του επάνω του μπροστά στους Ισραηλίτες και πλέον οι Ισραηλίτες υπήκουαν στον Ιησού του Ναβί, μιας και αυτός ήταν εντολή του Θεού για να γίνει ο επόμενος αρχηγός που θα τους καθοδηγούσε στην γη της επαγγελίας. Στο λαό του Ισραήλ δεν εμφανίστηκε άλλος προφήτης σαν τον Μωυσή, που έστειλε ο Κύριος να κάνει τέτοια θαυμαστά σημεία μέσα στην χώρα της Αιγύπτου, αλλά και σε όλη την διάρκεια της πορείας του λαού του Ισραήλ μέσα στην έρημο μέχρι και την γη της επαγγελίας. Είδαμε στο σημερινό μας βίντεο για ποιο λόγο επέτρεψε ο Θεός ώστε ο λαός του Ισραήλ να κληρονομήσει την γη της επαγγελίας. Κάποιοι από εσάς έχετε στείλει σχόλιο στο κανάλι μας και ρωτάτε για ποιο λόγο ο λαός του Ισραήλ έκανε πόλεμο με κάποιους λαούς ώστε να φτάσει στην γη της επαγγελίας. Την απάντηση μας την έδωσε ο ίδιος ο Θεός στο κείμενο που διαβάσαμε προηγουμένως μέσα από την Παλαιά Διαθήκη, όπου είπε ο Θεός στους Ισραηλίτες ότι δεν θα κληρονομήσετε την γη της επαγγελίας για την δικαιοσύνη που έχετε ή για τις καλοσύνες σας ή για την αγαθή σας την καρδιά, αλλά διότι στην περιοχή εκείνη οι λαοί και τα έθνη που ζουν εκεί είναι ασεβείς απέναντι στον Θεό. Ασχολούνται με την μαντεία, με την μαγεία, με τους εξηγητές των ιονών, κάτι το οποίο αυτό είναι βδελικτό για τον Θεό. Δηλαδή, ο Θεός αυτούς τους ανθρώπους τους αποστρέφεται. Όλοι αυτοί που ασχολούνται με την μαγεία, την οποία πιστεύει η Εκκλησία μας, όλοι λοιπόν αυτοί που ασχολούνται με την μαγεία, με την μαντεία, με τους οραματιστές, τις οραματίστριες, τους πνευματιστές, τους εξορκιστές, τις καφετζούδες και όλα αυτά τα συστήματα, όλοι αυτοί αποστρέφονται τον ίδιο το Θεό, διότι πηγαίνουν κοντά στον διάβολο. Η μαγεία, η μαντεία, τα medium, οι αστρολόγοι, οι καφετζούδες, οι οραματίστριες, οι οραματιστές και όλοι αυτοί συνδέονται αποκλειστικά και μόνο με τον ίδιο το διάβολο και τα
δαιμόνια τα οποία έχει ο διάβολος. Και γιατί όλοι αυτοί αποστρέφονται τον Θεό? Αποστρέφονται τον Θεό διότι κατά το μυστήριο της βάπτισης εμείς οι χριστιανοί συντασσόμαστε με τον ίδιο τον Χριστό. Πριν ξεκινήσει το μυστήριο της βάπτισης έχουμε τους εξορκισμούς, όπου εκείνη την ώρα ο ιερέας μας ρωτάει, που ουσιαστικά ρωτάει τον ανάδοχο, δηλαδή τον νονό του παιδιού, και τον ρωτάει εάν συντάσσεται με τον Χριστό και εάν αποστρέφεται τον διάβολο. Και ο νονός απαντάει ότι αποστρέφεται την πομπή του διαβόλου, την λατρεία του διαβόλου και τις ενέργειες του διαβόλου και συντάσσεται με τον Χριστό. Έτσι λοιπόν όλοι αυτοί οι οποίοι καταφεύγουν στην μαγεία, στην μαντεία, στα medium, στους μάγους, στις μάγισσες, στους αστρολόγους, στις οραματίστριες, στους οραματιστές, ουσιαστικά πηγαίνουν και εκτελούν αυτά τα οποία τους λέει ο διάβολος, διότι πίσω από όλα αυτά κρύβονται οι ενέργειες αλλά και η λατρεία του διαβόλου. Έτσι λοιπόν οι άνθρωποι που ασχολούνται με όλα αυτά αφήνουν στην άκρη τον Θεό και πηγαίνουν να ζητήσουν την βοήθεια από τον διάβολο. Εδώ θα πρέπει να προσέξουμε ότι ο διάβολος ενεργεί με πολύ καλό σχέδιο, το οποίο είναι πολύ καλυμμένο για να μην το βλέπουν οι άνθρωποι. Κάποιοι καταφεύγουν στην μαγεία, όπως λένε, για να κάνουν καλό. Κάποιοι καταφεύγουν για να κάνουν κακό. Κάποιοι καταφεύγουν από περιέργεια. Κάποιοι καταφεύγουν στην μαγεία για να λύσουν ένα πρόβλημά τους. Θα πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχει καλή και κακή μαγεία. Η μαγεία είναι κακή. Δηλαδή και η λευκή μαγεία αλλά και η μαύρη μαγεία έχει να κάνει με τον διάβολο. Θα σας πω το εξής. Κάποιες φορές αυτοί οι οποίοι καταφεύγουν σε μάγους μπορούν να λύσουν κάποιο τους πρόβλημα. Όμως η ψυχή τους θα παραμένει πάντοτε δεμένη από τον ίδιο το διάβολο. Για να καταλάβετε το τι ακριβώς κάνει ο διάβολος και ποια είναι η παγίδα του στους ανθρώπους, για να έχει δεμένη την ψυχή τους, προσέξτε τι θα σας πω, για να έχει δεμένη την ψυχή τους αιώνια, κάνει το εξής τραγικό. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι ακριβώς εννοώ. Ο Γιώργος κάνει μάγια στον Κώστα. Ο Γιώργος για να κάνει μάγια στον Κώστα θα πάει σε έναν μάγο, όπου αυτός ο μάγος με την βοήθεια ενός δαιμονίου θα κάνει μάγια στον Κώστα. Ο Κώστας, μη γνωρίζοντας ότι πίσω από την μαγεία υπάρχει ο ίδιος ο διάβολος, πηγαίνει σε έναν άλλον μάγο για να λύσει τα μάγια. Αυτός ο άλλος μάγος, ξέρετε τι θα κάνει? Θα ζητήσει μία βοήθεια από ένα μεγαλύτερο δαιμόνιο από αυτό που πήγε ο Γιώργος, και το μεγαλύτερο δαιμόνιο θα πει στο πιο μικρό: ξέρεις κάτι, σταμάτα την δουλειά την οποία κάνεις. Και έτσι προς στιγμήν τα μάγια τα οποία είχε ο Κώστας θα λυθούν. Όμως στην πραγματικότητα, επειδή ο Κώστας πήγε και ζήτησε βοήθεια από ένα μεγαλύτερο δαιμόνιο, τότε τα πράγματα στην ζωή του θα περιπλέξουν πολύ περισσότερο. Τα πράγματα στην ζωή του θα γίνουν πολύ χειρότερα, διότι έδωσε την ψυχή του σε ένα μεγαλύτερο δαιμόνιο. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το κόλπο και η παγίδα που έχει ο διάβολος για να ρίχνει τους ανθρώπους. Όπως κάναμε και αναφορά μέσα στο βίντεο, ο διάβολος έχει πολλούς τρόπους ώστε να δέσει τις ψυχές των ανθρώπων. Και όπως είπαμε, όλοι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με την μαντεία, με την μαγεία και όλα αυτά τα συστήματα, αποστρέφονται και απαρνούνται τον ίδιο το Θεό. Διότι εμείς ως χριστιανοί συντασσόμαστε με τα έργα και την λατρεία του ίδιου του Θεού. Υπάρχουν, όπως είπαμε, πολλές παγίδες που μπορεί ο διάβολος να μπλέξει τους ανθρώπους. Μία από αυτές είναι και τα χαρτιά, η τράπουλα, όπου κάθε ένα χαρτί από την τράπουλα είναι και ένα όνομα ενός δαιμονίου. Επίσης, τα σύμβολα που έχει η τράπουλα
Συμβολίζουν την μοιχεία, την αρσενοκητεία αλλά και την μαύρη μαγεία. Θα μου πει κάποιος, μα εγώ με την τράπουλα δεν παίζω κάποια παιχνίδια, δεν κάνω κάτι κακό. Για παράδειγμα, κάποιοι μου λένε στην εξομολόγηση ότι εγώ παίζω πασχέντζα, αν το λέω και σωστά γιατί δεν θυμάμαι την ορολογία, κι όμως ακόμα και αυτό το μικρό το παιχνίδι μπορεί να επιφέρει προβλήματα στον ίδιο τον άνθρωπο, διότι εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπος ασχολείται και παίζει με 52 διαφορετικά δαιμόνια, όπου όπως είπαμε το κάθε φύλλο της τράπουλας είναι και ένα όνομα ενός δαιμονίου. Και θα δείτε ότι οι συνέπειες όλων αυτών των ανθρώπων που καταφεύγουν σε τέτοια συστήματα είναι τραγικές για την ζωή τους, είτε για τους εαυτούς τους, αλλά είτε και για την ίδια τους την οικογένεια. Πηγαίνουν στους μάγους και στις μάγισσες δήθεν για να λύσουν τα προβλήματά τους, αλλά τα προβλήματά τους γίνονται πολύ μεγαλύτερα. Ξεκινούν με την ελπίδα ότι θα λύσουν τα προβλήματά τους, όμως καταλήγουν σε σύγχυση και ταραχή. Καταλήγουν σε αδιέξοδο, σε κατάθλιψη, σε μεγαλύτερα προβλήματα και πολλές φορές και στην οικονομική εξαθλίωση. Πόσες φορές έχουμε δει σπίτια να χάνονται από τα παιχνίδια της τράπουλας και πόσες φορές έχουμε δει σπίτια να χάνονται μέσα από την μαγεία, διότι οι άνθρωποι αντί να καταφύγουν στον ίδιο τον Θεό που είναι παντοδύναμος, καταφεύγουν να ζητήσουν την βοήθεια από τον διάβολο. Έχουμε ένα χαρακτηριστικότατο παράδειγμα που εκεί φαίνεται η παντοδυναμία του Θεού απέναντι στον διάβολο. Ποιο είναι αυτό? Είναι ο βίος του Αγίου Κυπριανού και της Αγίας Ιουστίνης, όπου ο Άγιος Κυπριανός πριν γίνει Άγιος ήταν ένας από τους μεγαλύτερους μάγους. Έτσι λοιπόν κάποιος τον επισκέφθηκε διότι είχε ερωτευτεί την Αγία Ιουστίνη και ήθελε να την κάνει γυναίκα του. Η Αγία Ιουστίνη όμως, επειδή προσευχόταν στον Θεό, κοινωνούσε και είχε μία πνευματική ζωή, ο Άγιος Κυπριανός προσπαθούσε για πολύ καιρό με την βοήθεια του διαβόλου να λυγίσει την Ιουστίνη και να την φέρει κοντά σε αυτόν τον άνθρωπο. Όμως ο Κυπριανός, παρόλες τις προσπάθειες τις οποίες έκανε, ξεκινώντας αρχικά από μικρότερα δαιμόνια και φτάνοντας να ζητήσει την βοήθεια από τον ίδιο το διάβολο, δεν μπόρεσε να κάνει την μαγεία αυτή και να φέρει την Ιουστίνη κοντά στον άνθρωπο ο οποίος την είχε ερωτευτεί. Η Αγία Ιουστίνη, όπως είπαμε, με την προσευχή της, αλλά και με την ζωή της που ήταν κοντά στον Θεό και με την Θεία Κοινωνία, ο διάβολος δεν μπορούσε να την πειράξει, δεν μπορούσε να της κάνει κακό. Και απογοητευμένος ο Άγιος Κυπριανός είπε στον άνθρωπο αυτό ότι προσπαθώ, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό το οποίο με εμποδίζει για να κάνω τις μαγείες και να καταφέρω αυτό το οποίο μου ζητάς. Και έτσι ο Άγιος Κυπριανός έμαθε το τι έκανε ακριβώς η Αγία Ιουστίνη, πίστεψε στον μόνο αληθινό Θεό, βαπτίστηκε χριστιανός και έγινε χριστιανός και από τότε έγινε και Άγιος της Εκκλησίας μας. Επίσης θα πρέπει να σας πω ότι ο Μέγας Βασίλειος σε μία ομιλία του λέει ότι ο διάβολος όταν βλέπει έναν άνθρωπο και κρατάει το ψαλτήρι, το βιβλίο με τους ψαλμούς του Δαβίδ, όταν βλέπει ο διάβολος έναν άνθρωπο που κρατάει το ψαλτήρι, φοβάται τόσο πολύ που περιμένει ο άνθρωπος να αφήσει το ψαλτήρι από τα χέρια του για να μπορέσει να του κάνει επίθεση. Έτσι λοιπόν εμείς οι χριστιανοί που έχουμε κοντά μας τον παντοδύναμο Θεό και έχουμε ταχθεί από την βάπτισή μας να είμαστε κοντά Του και να συντασσόμαστε κοντά Του και να αποστρεφόμαστε τα έργα του διαβόλου, μπορούμε να νικήσουμε τα πάντα αλλά και να λύσουμε τα προβλήματά μας. Όπως λέει και ο ίδιος ο Χριστός και μας παραγγέλει μέσα από την Καινή Διαθήκη, «Δεύτε πάντες προς με, οικοποιώντες και πεφορτισμένοι, καγώ αναπαύσω ημάς».
Δηλαδή, ελάτε όλοι όσοι έχετε κάποιο πρόβλημα και έχετε κουραστεί από το πρόβλημά σας και θα σας ελαφρώσω το φορτίο εγώ, που σημαίνει ότι τα προβλήματά σας θα σας τα λύσω εγώ. Έτσι λοιπόν εμείς οι άνθρωποι που είμαστε βαπτισμένοι στο όνομα του Ιησού Χριστού και της Αγίας Τριάδος, έχουμε την παντοδυναμία του Θεού, όπου μπορεί να μας λύσει τα προβλήματα τα οποία ανακύπτουν στην ζωή μας. Και δεν χρειάζεται να καταφεύγουμε στις ενέργειες του διαβόλου, τις οποίες, όπως μας είπε ο ίδιος ο Θεός μέσα από την Παλαιά Διαθήκη στο σημερινό μας βίντεο, είναι βδελικτές και αυτούς τους ανθρώπους τους αποστρέφεται ο Θεός. Οπότε όλοι εσείς οι οποίοι έχετε ασχοληθεί με την μαγεία, έχετε ασχοληθεί με τα medium, με τους αστρολόγους, με τις οραματίστριες, με τους καφετζούδες και με τις καφετζούδες και με όλα αυτά τα συστήματα, αυτό που θα πρέπει να κάνετε είναι το πρώτον να εξομολογηθείτε και να ζητήσετε την συγχώρεση του Θεού, διότι ήδη με την κίνησή σας αυτή αρνηθήκατε τον ίδιο το Θεό. Να πάτε σε έναν ιερέα, σε έναν κληρικό, να εξομολογηθείτε και να ζητήσετε την άφεση των αμαρτιών, ώστε να έχετε την χάρη του Θεού στην ζωή σας. Και σίγουρα το πρόβλημα ή τα προβλήματα τα οποία έχετε, ο Θεός θα σας τα λύσει πολύ καλύτερα από τον ίδιο το διάβολο. Μην ζητάτε την βοήθεια του διαβόλου, αλλά ζητήστε την βοήθεια του Θεού. Μην μπλέκετε σε παιχνίδια του διαβόλου ή επίσης, όταν λέμε παιχνίδια του διαβόλου εννοούμε την τράπουλα ή διάφορα άλλα παιχνίδια, όπως για παράδειγμα κυκλοφορούν κάποια παιχνίδια στο ίντερνετ ή και σε κονσόλες παιχνιδιών που παίζουν τα παιδιά, τα οποία είναι παιχνίδια που από πίσω κρύβονται αυτές οι ενέργειες του διαβόλου. Είναι παιχνίδια με διάφορα τέρατα, με διάφορα πρόσωπα τα οποία έχουν μορφή δαιμονίων. Ακόμα και αυτά είναι ενέργειες του διαβόλου, τις οποίες τις έχουμε αποταχθεί, δηλαδή τις έχουμε διώξει από τότε που γίναμε χριστιανοί. Έτσι λοιπόν και εμείς, για να μην χάσουμε την ψυχή μας, αλλά και να μην αφανιστούμε κατά την Δευτέρα Παρουσία και στην μέλουσα ζωή, όπως αφάνισε ο Θεός τους λαούς που βρισκόντουσαν στην γη της Επαγγελίας, που έδωσε για κληρονομιά στους Ισραηλίτες, έτσι λοιπόν και εμείς καταφεύγουμε στην βοήθεια του Θεού και όχι σε όλα αυτά τα συστήματα που από πίσω κρύβεται ο ίδιος ο διάβολος. Δίνουμε την ψυχή μας στον Θεό και δεν δίνουμε την ψυχή μας στον διάβολο. Συντασσόμαστε κοντά στον Θεό και αποστρεφόμαστε τον διάβολο, την λατρεία του διαβόλου αλλά και τις ενέργειες του διαβόλου. Μην ξεχνάτε ότι, όπως είπαμε, ο Θεός είναι παντοδύναμος και μπορεί εύκολα και γρήγορα να μας βρει τη λύση. Αρκεί εμείς να είμαστε κοντά στον Θεό, να προσευχόμαστε, να εξομολογούμαστε και να έχουμε συχνή Θεία Κοινωνία. Όταν όλα αυτά τα κάνουμε, αλλά και όταν διαβάζουμε και το ψαλτήρι και την Αγία Γραφή, όταν όλα αυτά τα κάνουμε εμείς οι χριστιανοί, ο διάβολος τρέμει και δεν μπορεί να έρθει κοντά μας. Δεν μπορεί να έρθει να μας ακουμπήσει. Περιμένει πότε θα τα σταματήσουμε όλα αυτά, ώστε να έρθει να μας κάνει κακό. Το πώς θα φέρει ένα πρόβλημα μέσα στην ζωή μας, είτε σε εμάς τους ίδιους, αλλά είτε στην οικογένειά μας. Όπως είδαμε και μέσα από τον Μέγα Βασίλειο, αλλά και από την ζωή της Αγίας Ιουστίνης και του Αγίου Κυπριανού, που σας προτείνω να την διαβάσετε όλοι και να δείτε το τι ακριβώς έκανε η Αγία Ιουστίνη και το πόσο ο Θεός ήταν πολύ πιο ισχυρός από τον διάβολο. Έτσι και εμείς, κάνοντας όλα αυτά, δηλαδή μένοντας κοντά στον Χριστό και έχουμε πνευματική ζωή, τότε να ξέρετε ότι ο διάβολος και οι μάγοι και οι μάγισσες και όλα αυτά τα συστήματα δεν θα μπορέσουν να μας κάνουν κανένα κακό. Και το πιο σημαντικό, δεν θα μπορέσουν να δέσουν την ψυχή μας. Η ψυχή μας θα παραμένει κοντά στον Χριστό. Μένουμε κοντά στον Χριστό και έχουμε πνευματική ζωή, ώστε να μην μπορεί
όχι να μας κάνει κακό ο διάβολος, αλλά ούτε να μας αγγίξει, διότι όταν ο άνθρωπος έχει πνευματική ζωή, ο διάβολος τρέμει. Αυτά είχαμε να σας πούμε και στο σημερινό μας βίντεο από την Παλαιά Διαθήκη. Να σας ευχαριστήσω που καθίσατε τόση ώρα μαζί μου και με ακούσατε και με ανεχτήκατε με αυτά τα οποία είχαμε να σας πούμε. Να σας ευχαριστήσουμε που παρακολουθείτε το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος. Μην ξεχνάτε να το λέτε σε φίλους και σε γνωστούς. Και εσείς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας και είδατε αυτό το βίντεο ή κάποιο βίντεο από τον Γέροντα Νεκτάριο, μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας, αλλά και να πατήσετε και το καμπανάκι, ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε καινούρια βίντεο. Όπως σας δείχνουμε, κάτω από το βίντεο υπάρχει ένα κουμπάκι που λέει εγγραφή. Εκεί κάνετε την εγγραφή σας και ακριβώς δίπλα υπάρχει το καμπανάκι, όπου το πατάτε και αυτό, ώστε όταν ανεβάζουμε καινούρια βίντεο να σας έρχεται ειδοποίηση για να τα βλέπετε άμεσα. Και επίσης, εσείς που έχετε Facebook, μπορείτε να κάνετε ανάρτηση του σημερινού μας βίντεο στο προφίλ σας, ώστε να το δούνε και άλλοι και να βοηθηθούν και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν γνωρίζουν για την μαγεία και να καταλάβουν το ότι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με την μαγεία αποστρέφονται τον Θεό και πηγαίνουν να ζητήσουν βοήθεια από το διάβολο. Να σας ευχαριστήσω ακόμα μία φορά που καθίσατε τόση ώρα μαζί μου. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.